και για τα μηνύματα που βγαίνουν μέσα από αυτή την ιστορία, γιατί βγαίνουν συγκεκριμένα μηνύματα και ειδικά για εμάς εδώ στην Ελλάδα ίσως να είναι και μια διδακτική ιστορία για πολλούς. Μόνο αν θυμηθούμε και αν σκεφτούμε τους χιλιάδες συμπατριώτες μας που φεύγουν στο εξωτερικό αναζητώντας μια καλύτερη τύχη υπό αυτές τις συνθήκες που σας περιγράφουμε, κυρίες και κύριοι, καθημερινά μέσα από τα τηλεοπτικά μας ραντεβού, νομίζω ότι αποδεικνύει του λόγου το αληθές. Κύριε Σαχτούρα, πάρα πολλοί Έλληνες όλων των ηλικιών, αλλά κυρίως νεαρά παιδιά, εγκαταλείπουν την Ελλάδα, αναζητούν την τύχη τους στο εξωτερικό και μάλιστα όταν μιλάμε για το επιστημονικό προσωπικό είναι περιζήτητοι στο εξωτερικό, σε ερευνητικά ιδρύματα, σε πολλούς φορείς, εδώ είναι στην ανεργία. Τι έχετε να πείτε σε αυτά τα παιδιά που είτε βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό και παλεύουν για ένα καλύτερο αύριο, είτε τα παιδιά που είναι εδώ και σκέφτονται να κάνουν αυτό που κάποτε κάνατε κι εσείς? Το να γίνεις μετανάστης σε μια άλλη χώρα δεν είναι εύκολο. Θέλει και πολύ κουράγιο, θέλει πολύ υπομονή, θέλει πολύ επίμονη. Και αν κάποιο άτομο δεν έχει μέσα του το κουράγιο να θυσιαστεί και να περάσει δύσκολες στιγμές, θα απογοητευτούν πάρα πολύ. Και όχι μόνο αυτό, θα πας στο εξωτερικό. Μέχρι να βρεις την κατάλληλη θέση με την κατάλληλη γνώση, ίσως χρειαστεί να κάνεις διαφορετικές δουλειές που δεν θα έκανες ποτέ στην Ελλάδα. Εγώ δούλευα στον τουρισμό. Στην Καλιφόρνια έγινα σερβιτόρος. Καθόλου υποτιμητικό, ήταν αναγκαίο να γίνει για να δούλευα το βράδυ και πήγαινε το πρωί στο κολέγιο. Δηλαδή πρέπει κάποιος να είναι διαθέσιμος να κάνει ορισμένες θυσίες. Πολλές φορές όταν κάποιος μένει στην πατρίδα του, μπορεί να είναι Ελλάδα, από όπου και να είναι. Σε μια χώρα που κάποιος γεννιέται, έχει δημιουργήσει και συνήθειες. Τις οποίες συνήθειες, όταν πας σε μια άλλη χώρα που είναι τελείως διαφορετική, δεν τις αναγνωρίζεις, οπότε κάνεις περισσότερη δουλειά από ό,τι θα κάνεις σπίτι σου. Δεν μπορείς να τις κουβαλήσεις και μαζί σου ενδεχομένως σε πολλές περιπτώσεις. Είναι αδύνατο. Δηλαδή, πραγματικά για να μπορέσεις να μείνεις σε μια ξένη χώρα, πρέπει να μειωθείς με τη χώρα, πρέπει να αφήσεις πίσω ορισμένα ήθη, έθιμα, συνήθειες και να δουλεύεις πιο πολύ ακόμα για να κερδίσεις χρόνο. Αυτό τουλάχιστον εγώ αυτό έκανα. Δούλευα περίπου 16 ώρες με 18 ώρες την ημέρα. Γιατί ήθελα να φτάσω σε κάποιο σημείο επιτυχίας το πιο σύντομο δυνατό για να μην φάνε και τα χρόνια. Παρότι πέρασα δυσκολίες και βλέπω πάρα πολλά παιδιά νέα που πάνε σε πολλές χώρες, κάθονται 1-2 χρόνια, κουράζονται και είναι τόσο κοντά στην επιτυχία, τα παρατάνε και γυρίζουν πίσω. Πρέπει να έχουμε μεγάλη επιμονή, όπου και να πάμε. Αυτό είναι το κλειδί, δηλαδή, επιμονή και υπομονή. Ένα από τα πιο σημαντικά βιβλία που έχω διαβάσει, παρόλες τις γνώσεις, λέγεται «Σκέψου και γίνε πλούσιος». Και έχει στο βιβλίο αυτό ένα κεφάλαιο που λέει τα 6 βήματα της επιτυχίας. Το πρώτο βήμα λέει να ξέρουμε ακριβώς τι θέλουμε, με απόλυτη ακρίβεια, με απόλυτη λεπτομέρεια. Μετά να γράψουμε για ποιο λόγο θα το θέλαμε. Μετά για πότε θα το θέλαμε, ποιο τίμημα θα είμαστε διατεθειμένοι να πληρώσουμε, να κάνουμε ένα σχέδιο δράσης και μετά να το εκτελέσουμε. Έχω δει πάρα πολλά άτομα που δεν έχουν ξεκινήσει ούτε στο πρώτο βήμα. Λένε απλώς θέλω να βγάλω πιο πολλά λεφτά. Δεν βάζουν κάποιο οικονομικό στόχο. Λένε να έχουμε μια καλύτερη ζωή, χωρίς να την περιγράψουν περισσότερο. Και έχω δει και άτομα που έχουν κάνει τα 5 βήματα, αλλά στο τέλος δεν εκτελούν το σχέδιο δράσης. Και αυτό είναι από τα μεγάλα βασικά θέματα της αποτυχίας πολλών ανθρώπων. Εγώ πέρασα από εκεί. Ήξερα τι ήθελα, αλλά όχι με ακρίβεια, μέχρι που το έμαθα. Και πολλές φορές στην πράξη, άλλο η θεωρία και άλλη η πράξη, στην πράξη όμως αρχίζουμε και μεταμορφωνόμαστε. Πρέπει να κοιτάμε για μια καλύτερη ανάπτυξη. Υπάρχουν άτομα που είναι ντροπαλά. Δηλαδή να μου λέγανε εμένα 25 χρόνια πριν, Γιάννη, θα στην τηλεόραση μπροστά στο κοινό. Αδύνατον. Τρέμαν τα χέρια μου, τα πόδια μου, είχα αμφιβολίες, φόβους, τρόμους. Και πολλά άτομα φοβούνται και την επιτυχία και την αποτυχία. Γι' αυτό η προσωπική ανάπτυξη είναι τόσο σοβαρή για θέμα οικονομικού ωφέλους. Και βέβαια να πούμε ότι κάποιος που διστάζει και είναι ντροπαλός, όπως είπατε εσείς τώρα, μπορεί να βελτιωθεί και να το κυνηγήσει αυτό, έτσι. Όταν διαβάζουμε ορισμένα βιβλία για προσωπική ανάπτυξη, όταν μπορούμε και καταλάβουμε ότι το καλύτερο προϊόν σε ένα εμπόριο δεν είναι το φυσικό το προϊόν, είναι σχέση μεταξύ ατόμων. Γιατί κάθε αγοραστής θα αγοράσει από ένα πλασιέ, από μια εταιρεία, όταν νιώσει ευχάριστο, όταν νιώσει ωραία. Άρα λοιπόν σε οποιαδήποτε σχέση μεταξύ προϊόντων, η πρώτη σχέση είναι μεταξύ των ανθρώπων. Γι' αυτό πρέπει να αναπτύξουμε την αυτοπεποίθηση, την αυτοασφάλεια, να έχουμε μια καλύτερη γνώση σε ό,τι δουλειά και να κάνουμε, για να νιώθει ο πελάτης ή οποιοδήποτε υποψήφιος κάποια ευχαρίστηση και κάποια ασφάλεια μαζί με το άτομο. Μάλιστα. Λοιπόν, θα δούμε τώρα το τρέιλερ της ταινίας, το οποίο έχει έτσι εξαιρετικό ενδιαφέρον
Και όταν γυρίσουμε θα κλείσουμε το κεφάλαιο ταινία και θα περάσουμε σε αυτό που κάνει ο Γιάννης Ακτούρας σήμερα στην Αμερική, αλλά και για το λόγο για τον οποίο βρίσκεστε και στην Ελλάδα και στην Κρήτη. Πάμε, κυρίες και κύριοι, να δούμε το τρέιλερ από την ταινία που ετοιμάζεται για τη ζωή του κυρίου Σακτούρα. Time. If we have time to escape to that place where hope immigrates, to hide from time, time, enemy of my old world, time to escape from my fears and stop the pain of my tragedies. Time to accomplish my promises and be on time, on my date, with my luck. The jobless rate fell to 7.6%. For every promise, there is a price to pay. Λοιπόν, αυτό ήταν το τρέιλερ, είναι το τρέιλερ της ταινίας, σε λίγο καιρό και στη μεγάλη οθόνη. Όταν αρχίζετε τώρα σιγά σιγά να βλέπετε οπτικοποιημένο ένα κομμάτι από το φιλμ της ζωής σας, πώς νιώθετε, αλήθεια? Εκνευρισμένος, λίγο συναισθηματικά ενοχλημένος, γιατί υπάρχουν στιγμές μεγάλων πόνων του παρελθόν. Το έχω σιγά σιγά και το συνηθίζω, γιατί έχω δει αρκετές φορές και μου έχει φύγει εκείνη η νοστάλγια του πόνου του τότε, της προσπάθειας, και νιώθω μια τεράστια ευχαρίστηση και μεγάλη ικανοποίηση, όχι μόνο που φτάσαμε σε κάποιο αλφα σημείο, αλλά μπορούμε να γίνουμε και ένα καλό παράδειγμα για πολλές οικογένειες. Και γι' αυτό δέχτηκα να γίνει και ταινία έργου. Με τι ασχολείται σήμερα ο Γιάννης Σακτούρας, ποια είναι η επιχειρηματική δραστηριότητα, το όχημα αυτό που, όπως μας είπατε, καβαλάτε πλέον, επιτρέψτε μου την έκφραση, και θέλετε να το δώσετε και ως παράδειγμα στους υπόλοιπους? Εξασκούμε με έναν υγιεινό καφέ εδώ και 4,5 χρόνια, το οποίο διαδίδεται μέσα σε ένα διαδικό σύστημα, μια ομάδα, ένα νέο δίκτυο ατόμων. Έχει εξαπλωθεί ήδη σε 35 χώρες. Υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες συνεργάτοι και χιλιάδες πελάτες, οι οποίοι απολαμβάνουν ένα καλύτερο ή καλύτερο υγιεινό καφέ που τους βοηθάει και στην υγεία, άλλους βοηθάει και σε κάποιο οικονομικό όφελος. Άλλοι βγάζουν 100 ευρώ, άλλοι 300, 500, 1000 κτλ. Εμείς λέμε άλλαξε τον καφέ σου, άλλαξε τη ζωή σου. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιχειρησιακή ιδέα, ένα πολύ καλό επάγγελμα. Πολλοί το ξεκινάνε σε ήμια απασχόληση, 6 με 10 ώρες την εβδομάδα. Είναι κυρίως βραδινή εργασία, το πούμε έτσι, που μαζεύονται ορισμένοι φίλοι σε κάποιο σπίτι, κερνάμε ένα φλιτζάνι καφέ και μιλάμε για δύο βασικά θέματα. Πώς να έχουμε μια καλύτερη υγεία και μπορούμε να εξασφαλίσουμε ένα καλύτερο οικονομικό μέλλον. Αυτό είναι και το αντικείμενο της παρουσίας σας αυτή την περίοδο στη χώρα μας και στην Κρήτη. Προγραμματίζεται να γίνει κάτι και στην Κρήτη, ναι, νομίζω αύριο? Αύριο θα γίνει στο επιμελητήριο. Περιμένουμε αρκετά άτομα. Ήρθα χθες από την Θεσσαλονίκη, ήμασταν και στην Αθήνα, την Πέμπτη θα πάμε και στην Κύπρο. Και συνέχεια ταξιδεύω σε διάφορα μέρη του κόσμου. Πιο πολλές φορές έρχομαι στην Ελλάδα. Φυσικό είναι, θέλω να βοηθήσω και τους Έλληνες εδώ πέρα. Γιατί όταν κάποιος βρει ένα μονοπάτι επιτυχίας, θέλει να φέρει και τους υπόλοιπους μέσα. Γιατί είναι διαθέσιμο για όλους. Επειδή έχω παρακολουθήσει διάφορες ομιλίες σας στο διαδίκτυο, πώς νιώθετε όταν μας είπατε νωρίτερα ότι δεν μπορούσατε, ας πούμε, να σκεφτείτε τον εαυτό σας να μιλάει στην τηλεόραση με μια κάμερα? Όταν ο Γιάννης Σακτούρας έχει φτάσει σε ένα σημείο να μιλάει μπροστά σε ένα τόσο μεγάλο κοινό και το κοινό να συμμετέχει, να ανταποκρίνεται, το είδαμε ευδιάθετο, συμμετείχε πραγματικά στη διαδικασία, πώς νιώθετε? Ναι. Ελεύθερος.
Νιώθω πολύ ευχάριστα. Ήταν πάνω από 20 χρόνια που κάνω ομιλίες. Τα τελευταία 4-5 χρόνια νιώθω έχω μια μεγαλύτερη εξέλιξη. Αλλά νιώθω πιο πολύ συνδεδεμένος με το κοινό, γιατί πρώτη φορά στη ζωή μου ανακάλυψα κάτι που δεν το είχα ζήσει ποτέ πριν. Όταν δεν έχεις χρήματα, πάντα σκέφτεσαι τον εαυτό σου πρώτα. Και είσαι πάντα κουμπωμένος, δεμένος, ανήσυχος. Όταν το χρήμα έχει φύγει από την ανησυχία τελείως, νιώθεις και ψυχολογικά ελεύθερος και νιώθω τον κόσμο περισσότερο. Και η επιθυμία που έχω κάθε μέρα, όταν ξυπνάω κάθε πρωί, το μόνο που σκέφτομαι είναι ποιον ακόμη μπορώ να βοηθήσω, όχι μόνο με οικονομική βοήθεια, αλλά ποιον μπορώ να βοηθήσω με ορισμένες συμβουλές, με ορισμένες εμπειρίες και να τον πάρουμε και από το χέρι, άμα είναι ανάγκη, να του δείξουμε ότι μια καλύτερη ζωή υπάρχει τρόπος, υπάρχει μέθοδος. Μάλιστα. Τώρα, πριν από λίγους μήνες, το φθινόπωρο, αναβάτησε μια μηχανή μεγάλου κυβισμού. Κάνατε 6.500 χιλιόμετρα, βρεθήκατε σε διάφορες πόλεις της Αμερικής και κάνετε ακριβώς αυτό που μας περιγράφετε. Αυτή η εμπειρία πώς ήταν? Ήταν αξέχαστη. Ο λόγος που το έκανα, υπήρχαν διάφοροι λόγοι. Όταν έφυγα από την Καλιφόρνια το 1991 και πήγα στην Φλόριντα για μια εταιρεία δικτύου που έλπιζα θα έκανα αρκετά λεφτά, η οποία φαλήρισε και ήταν πολύ άσχημα, αλλά είχα πάρει μια ειδική εθνική οδό, τη Y10, οδηγούσα το φορτηγό με τα πράγματά μου και έκανα ένα σωρό όνειρα. Και τελείωσα στο Μαϊάμι. Εκεί έγραψα και την επιταγή σε ένα ξενοδοχείο που λέγεται Sheraton. Πέρσι λοιπόν αποφάσισα να κάνω την ίδια διαδρομή, αντίστροφα όμως. Ξεκινάμε από το ξενοδοχείο που έγραψα την επιταγή. Ήθελα να την κάνω σε μια μηχανή, μου αρέσει να οδηγάω μηχανή. Είχα ανεβώ όμως 28 χρόνια. Νόμιζα ότι θα ήταν και εύκολο, δεν ήταν και τόσο εύκολο, ήταν αρκετά κουραστικό. Και πήγα από πόλη σε πόλη μέσα στην εθνική οδό Y10, αντίστροφα προς την Καλιφόρνια, και σε κάθε πόλη σταμάταγα να κάνουμε μια παρουσίαση. Για ποιο λόγο το έκανα? Ήθελα να εξασκήσω, ήθελα και εγώ να ελευθερωθώ σαν άνθρωπος, ήθελα να δω και εγώ τα όρια της δυνάμεις μου και ήθελα να δείξω σε πάρα πολλά άτομα, πρώτον, όσο δύσκολο και να είναι μια αποστολή, μπορεί να εκτελεστεί ό,τι ηλικία και να έχουμε και να μπορέσω εγώ να υπηρετήσω, να βοηθήσω και να δουλέψω για όλες τις ομάδες και να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους που μου δώσαν την ευκαιρία να μιλήσω σε πάρα πολλές ομάδες μέσα σε όλη την Αμερική. Βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα στους δέχτες μας είναι ακριβώς από αυτές τις παρουσιάσεις και βέβαια αυτό το tour που κάνατε με τη μηχανή ως αναβάτης σε μια μηχανή. Αυτή η ιστορία με το διαδίκτυο, την επιχειρηματικότητα που αναπτύσσεται νομίζω με ραγδαίους ρυθμούς που εδώ ίσως στην Ελλάδα, κύριε Σαχτούρα, να μην έχουμε κατανοήσει ακόμα το μέγεθος αλλά και τη δύναμη του διαδικτύου. Επειδή είναι κάτι σχετικά άγνωστο προς εμάς, τι έχετε να πείτε? Όταν υπάρχουν το δικτυακό μάρκετινγκ είναι απλά ένα σύστημα μάρκετινγκ εδώ και 100 χρόνια σχεδόν που μεταφέρεται ένα μήνυμα, ένα προϊόν από ένα γνωστό στον άλλον. Αυτό από συστάσεις. Τα τελευταία 30 χρόνια έχει εξελιχθεί πάρα πολύ. Υπάρχουν 110 εκατομμύρια άτομα στον κόσμο που ασχολούνται με αυτό το επάγγελμα σαν μια βιομηχανία και είναι πάνω από 5.000 εταιρείες. Δυστυχώς όμως έχουν υπάρξει διάφορες μικρές εταιρείες που έχουν παραπλανήσει τον κόσμο με επενδύσεις χρημάτων, χωρίς προϊόντα, με τεράστιες υποσχέσεις ότι είναι εύκολο, βάλε λεφτά, φέρε τον κόσμο, βάλε λεφτά, βγάζει λεφτά. Αυτό είναι παράνομο. Το κανονικό το δικτυακό marketing είναι το αν υπάρχει ένα προϊόν. Δηλαδή κανείς δεν πληρώνεται σε ένα νόμιμο δικτυακό marketing εάν δεν υπάρχει μια μεταφορά προϊόντος. Είναι εύκολο? Όχι, δεν είναι εύκολο. Είναι απλό. Αλλά επειδή είναι μια δουλειά που δεν έχει δομή φυσική, δεν υπάρχουν γραφεία, αποθήκες, δεν υπάρχουν διαφημιστικό υλικό, δεν βγαίνουν στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, απλά οι εταιρείες αυτές κάνουν το εξής. Τα έξοδα που θα κάνανε για διαφήμιση τα έχουν μετατρέψει σε προμήθειες. Και δίνει λοιπόν σε κάθε άτομο την ευκαιρία να φτιάξει ένα επάγγελμα από το σπίτι, χωρίς μεγάλο κεφάλαιο, χρειάζεται βέβαια δουλειά, να καταναλώσει το προϊόν σαν ο ίδιος σαν πελάτης, να το συστήσει σε άλλους, οι οποίοι θα είναι άλλοι πελάτες, άλλοι θα γίνουν συνεργάτες και ούτω καθεξής. Ο καθένας θα βρει κάποιον άλλον που γνωρίζει κάποιον άλλον. Και όταν όλοι έξυπνα και με πειθαρχία κάνουμε την αυτοκατανάλωση και μεταφέρουμε το μήνυμα σε άτομα που έχουν μια όχι σχετική εξυπνάδα, έχουν μια οραματικότητα για μια επιχείρηση πιο μεγάλη από τη χώρα,
Μπορεί ο ένας γνωστός να φέρει κάποιον άλλο που είναι σε μια άλλη χώρα. Η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει περίπου 380.000 άτομα σε 26 ολόκληρες χώρες που δεν έχω πάει σε όλες και γι' αυτό μας επιτρέπει ένα τεράστιο εισόδημα. Δεν έχει καμία σημασία με ξυπνάδα ή με τη μόρφωση. Χρειάζεται όμως δουλειά. Συστηματική δουλειά κάθε μέρα. Ξέρετε, κυρίως στον Έλληνα η κουλτούρα, η επιχειρηματική κουλτούρα, σε ορισμένες περιπτώσεις περιορίζεται στα στενά γεωγραφικά όρια της γειτονιάς, όπου λειτουργεί για παράδειγμα ένα κατάστημα. Σιγά σιγά, δειλά-δειλά, τα τελευταία χρόνια γίνονται μεγάλες προσπάθειες και ειδικά σε αυτή την περίοδο της κρίσης είναι αξιέπαινη η προσπάθεια που γίνεται με τις εξαγωγές, ας πούμε, των προϊόντων. Περνάει εύκολα όμως αυτό το marketing μέσω διαδικτύου στην κουλτούρα των πολιτών, όχι απαραίτητα των Ελλήνων, γενικότερα των πολιτών. Ξέρετε, εδώ στην Ελλάδα νομίζω ότι έχει δαιμονοποιηθεί και λίγο το όλο σύστημα. Είχαμε τις ιστορίες με τις πυραμίδες παλιότερα που νομίζω ότι έχουν μείνει στο πίσω μέρος του μυαλού πολλών. Τι λέει ο Γιάννης